Καλημέρα σε όλους τους φίλους, είναι 29 Τρίτου 2016, είμαστε στην ταράτσα μου, στην ταράτσα του Βάλα και θα κάνουμε κάτι μικράκια που έχουμε εδώ και παίζουμε κάνα 2-3 εβδομάδες. Είναι τα πουλάκια που βγάλαμε πέρσι το 2015, από Ιούλιο μέχρι και Οκτώβριο. Αλλάξανε τώρα και αφού αλλάξανε τα παίζουμε κάνα 2-3 εβδομάδες, σχεδόν ένα μήνα. Και θα τα κάνουμε ομαδίτσα όλα μόνα τους με 2 σουρτιστηράκια μέσα εδώ στην πόλη, σε αυτό το δύσκολο μέρος που έχω. Και που δεν μου δίνει και κανένας περιστέρι, να λέμε και την αλήθεια. Εδώ στους πουλοπιάστες κάργα σε αυτό το δύσκολο μέρος εδώ, στην μικρή ταράτσα. Και όσους με ξέρουν θα καταλαβαίνουν τα μετά από τη δύσκολη μεριά. Έτσι λίγο για να βιντεοσκοπήσουμε λίγο τη συμπεριφορά τους και να τα έχουμε ενθύμιο την ηλικία τους αυτή, δηλαδή το ξεκίνημά τους. Για να δούμε πώς θα μετατραπούν, γιατί τα πουλάκια πρέπει να τα φυλάξουμε για του χρόνου αυτά, να τα πετάξουμε εδώ στην πόλη. Που είναι δύσκολο να πετάς μικρά στην πόλη. Αυτά λοιπόν στην προσβάλλα, θα τα πούμε συνέχεια στην πεταξίτσα μας. Τα πουλάκια το μεταξύ, επειδή τα πετάμε όλα, θα προκύξουμε με 2 πουλάκια. Με 2 ντουδάκια. Αυτά λοιπόν. Άντε να είμαστε καλά. Καλημέρα σε όλους. Εδώ λοιπόν πιάσαμε τα περιστεράκια μας. Έχουμε κρατήσει 2 στο χέρι, ένα όντου και μια όντου σουλούπα. Και πάμε να τα βγάλουμε έξω. Είναι επικίνδυνα που βρωγκάμε με 2 γιατί είναι όλα φετινά. Μείνανε 2 μες στο κουμάσι. Έχει αδειάσει όλο, με αυτά θα προκύξουμε. Αυτά τα 2. Πρέπει να τα ανεβάσουμε λίγο όμως. Να ανεβάσουμε λίγο. Να τα ανεβάσουμε στο στιθέο γιατί είναι πολύ μικρή ταράτσα και δεν φεύγουν σωστά. Τα περιστέρια πρέπει να τα διώνσει. Hey! Ούτε βουτικά ούτε τίποτα. Τα πουλάκια είναι οικογένεια και βαράνε προς τα πάνω με άπνοια. Εδώ δέστε. Αυτά είναι τα πουλάκια μας, πιστολάνε. Όλα αδέρφια. Φτιαγμένα περιστέρια το 2004. Εδώ και τα που πήγανε κιόλας. Με μια πνοή γάμο το βάσανο. Άντε να τα προλάβω τώρα. Πήγανε. Κατακόρυφα από πάνω μου, στροφή δεν κάνουν και βαράνε προς τα πάνω, εδώ δέστε. Αυτά είναι τα πουλάκια του Βάλα. Για γκάζια. Μέσα στην πόλη εδώ στους Τσακοσταράδες. Που το πρώτο φτερό που βλέπουν είναι του πουλοπιάστη. Εδώ και τα που πάνε μέσα. Εδώ και θα το μαζέψουμε όμως. Τα πουλάκια είναι πολύ γκαζάτα. Μάλλον άστα λίγο ακόμα. Δεν βλέπω εδώ τίποτα. Μάλιστα. Ωραία που πήγανε. Το κάναμε τα 2. Από πάνω έρχονται. Θα πάρουν σειρά μόνα τους. Εδώ δέστε. Συμπεριφορά. Ωραία συμπεριφορά. Μικρά περιστεράκια. Φτάκια. Αυτά είναι τα πουλάκια τα γκαζάτα του Βάλα. Μόλις κατέφτασαν τα πουλάκια, έρθε και το τελευταίο. Μας κοψοχολιάσανε λίγο σήμερα γιατί δεν τα προλάβαμε τα πουλάκια. Φυσικά κάνουμε και ένα λάθος, γκρεμάμε με 2 περιστέρια. Ένα κουμασάκι με 2 περιστέρια γκρεμάμε.
Τα πουλάκια πάνε πολύ καλά για μικρά, χωρίς οδηγούς. Η συμπεριφορά τους είναι, για μένα είναι άριστη. Μέσα εδώ στην πόλη, σε αυτόν τον πολύ μικρό δύσκολο χώρο που έχω, και τα περιστέρια έχουν αυτόν εδώ το χαρακτήρα. Και αυτό φαίνεται και από τους ανθρώπους που έχουν πάρει από δικά μου περιστέρια σε μεγαλύτερους χώρους, που μπορέσαν και περισσότεροι τα πετάξανε. Αυτά λοιπόν στη Γάλας, σε ένα πολύ δύσκολο μέρος, με πολύ σαΐνι, πάρα πολλούς πολλοπιάστες κακής ποιότητας ανθρώπων και πολύ σαΐνι και πάρα πολλούς χειρούς εδώ στα δύσκολα μέρη της Αθήνας. Εμείς εδώ συνεχίζουμε με την παράδοσή μας, τα άσπρα μας. Τα έχουμε ξεκινήσει από το 2004 και έχουμε 2016. Αυτό λέει πολλά. Τι να λέμε άλλο. Αυτό σημαίνει χόμπι. Ωραία λοιπόν. Το 2016 Αθήνα. Αυτά τα πουλάκια όλα ήταν μικρά. Τα πουλάκια αυτά είναι που βγάλαμε φέτος. Τα πετάμε μες στην πόλη έτσι ομαδίτσα μόνο τους. Το κάνουμε και με 2. Τα άλλα όλα περισσεύουν. Για χαρά σε όλους.